Χαίρετε. Πώς ονομάζεστε? Με λένε Μιχάλη. Όχι. Με λένε Μινά. Όχι. Με λένε Μίτσο. Όχι. Με λένε Κώστα. Και πού κόλλαγε το μη? Στο Μίχας. Πήγα να ξεκινήσω από το επίθετο, αλλά δεν. Μίχας. Αυτό το λέω. Μίχας. Τώρα δεν μπορώ να πω το Κώστας. Με τι ασχολείστε? Είμαι Και το καταλάβαμε. Εννοώ τι δουλειά κάνετε. Είμαι Κεραμοποιός. Όχι. Είμαι Κεραμιδάς. Είμαι Και λευστής. όχι. Και γάμο τους οικοδόμους. Πήγα να το πω με έμφαση, αλλά δεν. Μίχας. Τώρα το λέω. Μίχας. Πάλι δεν μπορώ να πω το Κώστας. Μάλιστα. Και εδώ γιατί ήρθατε? Τι γιατί ήρθα για να διαγωνιστώ στο... Δεν κακό, συνεχίστε το. Όχι, δεν καταλάβατε. Στο τραγούδι ήρθα να διαγωνιστώ. Μίχας Κώστας. Τώρα το είπα όλο. Μίχας. Κώστας. Έξω και το ντύσιμο. Έξου. Καλλιτεχνικό. Έξου. Δεν μου λέτε. Το σακάκι είναι δική σας επιλογή. Ναι, είναι είναι Οκουτή. όχι ότι βρήκα πρόχειρο στην τουλάπα μου. Έβαλα και αυτές τις πέτρες. Είναι πολύτιμες, είναι Βαρόφσκι. Σβάρο. Όχι, Βαρόφσκι, τις πήρα από τη Βάρη. Από ένα μαγαζί με δισκή. Εγώ κολλάω και όταν γελάω. Ξεκαρδίστηκα τώρα. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, τραγουδάτε χρόνια πολλά. Επίσης. Jazz. Και jazz, και blues, και foxtrot, και fox όταν δεν τρώτε. Λέω το σκά σου, γιατί και να κολλήσω δεν το καταλαβαίνουν. Λέω τα παπάκια, όχι όλα, όσα προλάβω. Γιατί τρέχουν τα άτιμα. Λέω πολλά. Μίχας Κώστας. Μίχας, τώρα το λέω. Μίχας. Δεν μου λέτε, το τραγούδι το βλέπετε σαν χόμπι ή σκέφτεστε να ασχοληθείτε επαγγελματικά? Επαγγελματικά. Αφού ήδη τραγουδάω σε μια ταβέρνα στη γειτονιά μου, ήδη Μίχας Κώστας. Έτσι λέει η ταμπέλα, ήδη Μίχας Κώστας. Έλεγε τραγούδι Μίχας Κώστας, αλλά κάποιος πήρε τον τράγο και έμεινε ήδη Μίχας Κώστας. Έμεινε ήδη Μίχας Κώστας. Με ζωντανή ορχήστρα ή playback? Ζωντανή ορχήστρα. Ζωντανή πρέπει να είναι, γιατί τους βλέπω κάθε βράδυ παίζουν. Κοιτάω με τρόπο πίσω, τους βλέπω παίζουν, πρέπει να είναι ζωντανή. Αν και από ό,τι άκουσα χτες, ο Μπουζουξής ήταν πτώμα. Αλλά δεν πήγα κοντά γιατί έπρεπε να τον άσε λέω, μην πάω καλύτερα. Δεν μου λέτε, όταν λέτε ένα τραγούδι, η ορχήστρα σας περιμένει να πείτε το κουπλέ και να πάτε μαζί στο ρεφρέν, ή προχωράει κανονικά και δίνετε ραντεβού παρακάτω, στο δεύτερο κουπλέ ας πούμε? Όχι, με περιμένει, γιατί τα παιδιά είναι φίλοι μου. Πολλές φορές δίνουμε ραντεβού στην πλατεία
ξεκινάμε το τραγούδι από εκεί και μόλις συγχρονιστούμε μπαίνουμε στη ταβέρνα. Μόλις τελειώσει πάλι όλοι έξω, αρχίζουμε άλλο τραγούδι, ξαναπέμε. Αλλά ξέρετε τι συμβαίνει. Όταν τραγουδάω τα λέω κανονικά. Μόνο στο το λέω καμιά φορά. Μάλιστα. Και ποιο τραγούδι θα μας πείτε σήμερα? Το καλύτερο παιδί, αλλά σε δική μου εκτέλεση. Αυτό είναι σίγουρο. Λοιπόν, αρχίσω να τραγουδάω. Άρχισε, αλλά να πούμε πότε θα τελειώσεις. Γιατί έχω να πάω σε μια βάφτιση την άλλη Παρασκευή. Εντάξει, μην τον αγχώνεις τον άνθρωπο. Άμα αργήσουμε, θα πας στη βάφτιση με το ελικόπτερο. Καλά είσαι θεά. Λοιπόν, θα το υποστούμε το μαρτύριο αυτό ή όχι? Θα το υποστούμε, παρακαλώ, ξεκινήστε. Μουσική, έτσι. Αφήστε το παλαμάκι που μπαίνω. Άκου. Τάχω με τον εαυτό μου που στο ψέμα πίστεψα, που εννοήσουν απαδύσκολο την ψυχή μου λίστεψα. Έχω κάνει το σαλάτι, μα πολύς άγα κι μακριά σου έχω φύγει. Την καρδιά μ' αφήσα. Κάθε βράδυ το κουβεντιάζω και με παίρνει το πρωί. Να το ξέρεις, σου στο λέω δυνατά πως αγάπησε πολύ. Το κάθε βράδυ το περίμενα, κουβεντιάζω και με παίρνει το πρωί. Να το ξέρεις, σου φωνάζω πως αγάπησε πολύ. Το παιδί μου είναι φρόνιμο, δεν λέει βρωμόλογα, ακούει τη μαμά του, δεν τη μιλάει στους μεγάλους, πάει η εκκλησία, είναι τύπος και βρωμός. Αυτό το παιδί σε αγάπησε και μπράβο του, γιατί άρχισε να σ' αγαπήσει ένα τέτοιο παιδί. Σου βγάζω το καπέλο, γιατί σ' αγάπησε πραγματικά και το ξέρεις αυτό. Μέσα από την καρδιά μου στο λέω ότι σ' αγάπησε ειλικρινά. Thank you. Αυτός είναι ο κανονικός τίτλος του τραγουδιού, αλλά επειδή ήταν μεγάλος, το έβαλαν έτσι το το παιδί με όλες αυτές τις αρετές μαζεμένες, τέλος πάντων. Καλά, μπορεί να μην ήσασταν στο χρόνο, αλλά ήσασταν στο μήνα. Ναι, το προσέχω πάντα αυτό. Δεν μου λέτε, έχετε στα πόδια χιονίστρες? Όχι, why? Γιατί δεν πατάγατε πουθενά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έφυγα σε ένα σημείο. Σκέφτηκα να ξαναγυρίσω, αλλά λέω θα βρω κανέναν εκεί ή θα έχουν φύγει. Μην γυρίσω τσαπ. Δωρεάν. Λοιπόν, θέλουμε να το ξαναδούμε. Αφού θα ξανάρθω. Θα ξανάρθω μόνο του. Αφού θέλουν. Εγώ ούτε ζωγραφιστώ. Εσύ? Καλά, πλάκα μου, κάνεις. Καλά είσαι θεά, αγάπη μου. Τώρα εσύ κοροϊδεύεις,
φίλε του Χατζατζάρη. Θα πρέπει να αντρέπεστε. Άντε μωρή εσύ. Ευχαριστούμε πολύ με τα πούπουλα στο κεφάλι που είστε σαν στουρθό. Πουλί που κρύβει το κεφάλι του όταν διατρέχει κίνδυνο. Άντε, ευχαριστώ που με ακούσατε. Τι να χάσετε. Από εδώ. Θέλω να κάνω τσισάκια μου. Από εκεί. Τι μας λέτε τι θα κάνετε από εκεί. Καλά.